σχεδόν τελείωσε. Ο νεκρός πρέπει να πάει στο προορισμό του. Πρέπει να σας ανακοινώσω κιόλας ότι αντί Στεφάνου διάφορα ποσά προσέφεραν στο σύλλογο. Ο Τσούλος, ο Καύλας, ο Πίχτης, η Κιστεμένη. Νεκρέ, περίμενε. Νεκρέ, σε παρακαλώ, μην μου πολλοκολλάς. Γιατί έχω καμεμένα τέτοια κολαράκια σαν τα δικά του κόλληκα. Τελειώσαμε. Για τον χρόνο. Κύριε Καλυπέτη, ο Γιάνναρο.